Φύγαμε από Ιμπικουή και σιγά σιγά πηγαίνουμε προς Παραγουαρί. Δυστυχώς δεν προλάβαμε να δούμε και το εθνικό πάρκο του Ιμπικουή πολύ καλά. Το είδαμε λίγο και θέλαμε να γυρίσουμε σήμερα να δούμε ένα μουσείο που έχει μέσα και κάτι άλλο. Και τελικά με αυτά αργήσαμε πολύ. Δουλειές στο PC, άντε μια ωρίτσα να δουλέψουμε, μετά προκύπτουν και άλλες δουλειές. Και τελικά χάνεται όλη μέρα έτσι. Τι να κάνεις. Ναι, δεν πειράζει όμως, γιατί είναι το τέλειο ωράριο για οδήγηση. Ναι, όντως. Βλέπουμε καλά, μπορούμε να απολαύσουμε τη διαδρομή. Πολύ φύση παντού. Καλά, εδώ είναι ο δρόμος βέβαια. Αλλά δεξιά και αριστερά έχουμε συναντήσει πολλά ζώα, άλογα, αγελάδες, κότες. Στην αρχή μείναμε και σαν ένα μποτιλιάρισμα λίγο και στο Ιμπικουή. Στο Ιμπικουή κολλήσαμε λίγο πριν πούμε, αλλά κράτησε 5 λεπτά και τελικά εντάξει ήμασταν. Ναι, αλλά είναι πολύ περίεργο. Μποτιλιάρισμα στο Ιμπικουή. Ήταν κάτι σαν πορεία, πολλά αυτοκίνητα το ένα πίσω από το άλλο έτσι. Πηγαίνουν πολύ αργά με αλάρμα αναμένα. Περίεργο. Το ανάψαμε και στα αλάρμα. Λέμε εντάξει. Δεν είναι κάτι της Παραγουάης αυτό. Κάτι μπορεί να είναι κάτι της Παραγουάης. Δεν καταλάβαμε τι ήταν. Σαν να πηγαίνουν όλοι μαζί στη Λαϊκή, αλλά περίεργο ένας πίσω από τον άλλο. Με αναμένα αλάρμ. Όπως και να έχει. Πόσα χιλιόμετρα. Πόσα χιλιόμετρα. Αχ, δεν θυμάμαι ακριβώς. Γύρω στα. Μία ώρα περίπου. Δεν θυμάμαι. 1 ώρα και 40 λεπτά ήταν να κάνουμε. Θα ήταν 100 κάτι χιλιόμετρα έτσι. Πηγαίνουμε ουσιαστικά προς Ασουνσιόν. Το Παραγουαρί είναι μια πόλη πηγαίνοντας προς Ασουνσιόν, αρκετά κοντά θα έλεγα. Οπότε είπαμε να πάμε Παραγουαρί ώστε να είμαστε και πιο κοντά στην Ασουνσιόν όπου θα επιστρέψουμε αύριο και με την ευκαιρία να δούμε και το Παραγουαρί. Το σπίτι που μέναμε στο Ιμπικουή δεν ήταν διαθέσιμο για σήμερα, το είχε κλείσει κάποιος άλλος. Και εμείς, αν θέλαμε να κάνουμε επέκταση για λίγο παραπάνω, δεν μπορούσαμε, δεν ήταν διαθέσιμο. Σε κάθε περίπτωση. Μας πήραν στο σπίτι. Το είχαμε κλείσει αρχικά για 3 νύχτες, να δούμε αν θα μας αρέσει το μέρος κλπ. Μετά είπαμε να κάνουμε μια επέκταση και ρωτήσαμε τη σπίτι νοικοκυρά αν μπορούμε για 1-2 μέρες. Λέει μπορείτε για 1, δεν μπορείτε για 2. Ναι. Και είπαμε εντάξει, 1 μέρα εκεί ακόμη. Και για να μην γυρνάμε κατευθείαν Ασουνσιόν σήμερα, γιατί θέλουμε να γυρίσουμε αύριο που έχει μια γιορτή τέλος πάντων στην Ασουνσιόν, είπαμε ότι επί τη ευκαιρία να γνωρίσουμε και το Παραγουαρί σήμερα, έτσι, αρχικά 1 μέρα. Θα το κλείναμε για περισσότερο, αλλά δεν ήμασταν σίγουροι για το ίντερνετ. Ναι, αυτό το σπίτι τελικά, επειδή μας είχαν πει ότι θα είχε 15 Mbps, φοβόμασταν λίγο. Η ταχύτητα είναι λίγο χαμηλή για τα δεδομένα μας. Τελικά όμως τα καταφέραμε. Είχε εντάξει η ταχύτητα, σταθερή. Μπορεί να ήταν 15 Mbps, αλλά ήταν σταθερή. Οπότε τα καταφέραμε. Την κάναμε τη δουλειά μας. Είπαμε να μείνουμε λίγο παραπάνω γιατί το ίντερνετ είναι ζωτική σημασία. Χωρίς ίντερνετ δεν μπορούμε. Αφού βγάλαμε άκρη, είχαμε και τα δεδομένα με τα κινητά κλπ. Είπαμε να μείνουμε λίγο παραπάνω. Βασικά χάλασε σήμερα το ίντερνετ. Και τελικά χάλασε σήμερα, τελευταία μέρα. Τι έκπληξη! Ξυπνήσαμε με κομμένο ρεύμα σήμερα στο σπίτι, στην καλύβα μας. Και λέμε, ο Χαμάν, τι έγινε, δεν έχουμε ίντερνετ, δεν έχουμε ρεύμα. Εγώ είχα και ένα μάθημα μεταξύ λίγο μετά. Και τελικά επανήλθε το ρεύμα. Αλλά επανήλθε και το ίντερνετ, αλλά κόπηκε την ώρα του μαθήματος το ίντερνετ. Δυστυχώς, συνήθως δεν συμβαίνει αυτό. Αμέσως ανάψαμε τα δεδομένα και αυτά hotspot στο κινητό. Το σώσαμε με το hotspot, ευτυχώς είχε καλό σήμα και όλα καλά. Το ίντερνετ βέβαια, ακόμη και όταν φύγαμε από το σπίτι, δεν είχε επανέλθει. Η σπίτι νοικοκυρά είχε στείλει ήδη μήνυμα στην εταιρεία. Λέει εντάξει, συγγνώμη, η εταιρεία είναι κάτι στην περιοχή, το ψάχνουμε, το φτιάχνουμε. Φτηνά τη γλιτώσαμε, θα έλεγα, με αυτό το θέμα. Γιατί άμα δεν είχαμε τα δεδομένα, πάει το μάθημα. Πάει το μάθημα, πάει η δουλειά και χωρίς δουλειά, πού πας? Χωρίς δουλειά δεν έχει ταξίδι και χωρίς ταξίδι δεν έχει ζωή και χωρίς ζωή δεν υπάρχει τίποτα. Δεν θα μας βλέπατε και σε αυτό το βίντεο, θα ήμασταν ακόμη εκεί που ήμασταν πριν, θα κάναμε τη δουλειά μας. Έλατε, πού θα ήμασταν τώρα? Θα ήμασταν στο Rio de Janeiro, στην Ασία, δεν ξέρω. Θα ήμασταν κάπου πάντως σε μια σταθερή δουλειά, όπως η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων. Δεν θα τραβούσαμε βίντεο, δεν θα μας γνωρίζατε και εμείς δεν θα γνωρίζαμε και εσάς. Αυτούς που σας γνωρίζουμε. Γνωρίζουμε αρκετούς ανθρώπους, μας γράφουν στα σχόλια καθημερινά, μας στέλνουν προσωπικά μηνύματα. Τους γνωρίζουμε. Μπορεί να μην τους έχουμε γνωρίσει προσωπικά αυτοπροσώπως, ας πούμε, αλλά τους γνωρίζουμε. Φαντάζομαι μια μέρα να έχουμε μιλήσει σε όλους, γιατί πατάμε και σε προσωπικά μηνύματα με ηχητικό. Μπορεί μια μέρα να έχουμε μιλήσει και σε όλους, ναι. 10 εκατομμύρια Έλληνες είναι, εντάξει. Σε κάθε περίπτωση, για να μην φλιαρούμε περισσότερο, νομίζω κάπου εδώ θα το κλείσουμε και τα λέμε στο επόμενο. Στο κανάλι μας. Κάντε και ένα subscribe αν μπορείτε. Στο YouTube εννοώ, όχι στο Facebook που λένε μερικοί. Ναι. Γιατί θέλετε συνδρομή. Όχι. Είναι ένα κουμπί, απλώς το πατάς, είναι δωρεάν, δεν κάνει τίποτα, δεν υπάρχει κόστος και τέτοια. Λέγεται subscribe.